Καλησπέρα σας. Θα μιλήσουμε για το θρησκευτικό τουρισμό. Θα προσπαθήσω πάρα πολύ σύντομα να σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι ο θρησκευτικός τουρισμός στο σήμερα και στο αύριο. Ο θρησκευτικός τουρισμός, λοιπόν, αποτελεί μία μορφή θεματικού βιωματικού τουρισμού που έχει γνωρίσει ιδιαίτερη άνθηση παγκοσμίως στην Ευρώπη και κυρίως στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Είναι η ανάγκη για το ταξίδι που προέρχεται από τη μεταφυσική, την εσωτερική ανάγκη του ανθρώπου περί αναζήτησης του Θείου. Πιο συγκεκριμένα, είναι μία μορφή τουρισμού ειδικού ενδιαφέροντος που παρακινείται εν μέρη ή αποκλειστικά από θρησκευτικά κίνητρα και συγκεκριμένα από την επιθυμία του ατόμου να μετακινηθεί από τον τόπο μόνιμης κατοικίας του με σκοπό να επισκεφθεί έναν χώρο που τον θεωρεί ο ίδιος προσωπικά ιερό. Ο θρησκευτικός τουρισμός αποτελεί μία υποκατηγορία του πολιτισμικού και πολιτιστικού τουρισμού, μιας και η θρησκεία είναι στοιχείο του πολιτισμού και τα θρησκευτικά μνημεία του αποτελούν πολιτιστικά στοιχεία. Αφορά τους προσκυνητές, τους ευσεβείς περιηγητές, τους φιλέρευνους τουρίστες και συνάμα τους θαυμαστές της τέχνης και της σύγχρονης τέχνης. Με άξονα, λοιπόν, όλα τα παραπάνω και με βάση το αίσθημα ευθύνης στον επισκέπτη και τον ενδιαφερόμενο του θρησκευτικού τουρισμού και σεβόμενοι τα διαφορετικά πιστεύω, γεννήθηκε πριν 2 χρόνια το πρακτορείο θρησκευτικού τουρισμού Religious Tour, γνωρίζοντας σήμερα το ενδιαφέρον παραμένει αμείωτο, πιστεύοντας στο αύριο του θρησκευτικού τουρισμού, είμαστε εδώ αξιοποιώντας τα τεχνολογικά μέσα και τις σύγχρονες μορφές marketing προκειμένου να προσφέρουμε στον επισκέπτη την εξειδίκευση που απαιτείται στο εν λόγω αντικείμενο. Η Religious Tour αποτελεί μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση με κερδοσκοπικό χαρακτήρα, με έδρα το Ηράκλειο Κρήτης. Είναι εγγεγραμμένη στο Μητρό Τουριστικών Επιχειρήσεων του Υπουργείου Τουρισμού, διαθέτοντας πιστοποιημένο και εξειδικευμένο προσωπικό, πιστοποιημένο από τον ΕΟΠΕΠ στο θρησκευτικό τουρισμό. Δραστηριοποιείται ακόμη στον τομέα της διοργάνωσης συνεδρίων, ημερίδων, εκθέσεων, φεστιβάλ, φιλανθρωπικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Λειτουργεί ως φορέας καινοτόμων κοινωνικών δράσεων με άξονα την προσφορά, την αλληλεγγύη και την αγάπη. Η εταιρεία, με απόφασή της πριν 1 χρόνο, αποφάσισε να προσφέρει δωρεάν πρόσβαση στο ίντερνετ εντός των λεωφορείων, να μπορεί να προσφέρει ανά 6 μήνες ένα κέρασμα, το οποίο προέρχεται από τοπικούς παραγωγούς και οικοτέχνες, με σκοπό τη συνεργασία και την ανάδειξη των τοπικών καινοτόμων προϊόντων του τόπου μας. Εντάχθηκε ακόμη η τοποθέτηση προϊόντων και η διαφήμιση τοπικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων κατά τη διάρκεια των περιηγήσεων εντός των λεωφορείων, κάτι που προβάλλει τη συνεργασία μας με άλλες επιχειρήσεις. Δημιουργήσαμε ακόμη πιλωτικά προγράμματα ψηφιακής ξενάγησης εντός των λεωφορείων. Τι είναι αυτό? Η πρωτοβουλία μας αυτή πραγματοποιήθηκε πέρυσι τον Νοέμβριο με τη συγκατάθεση φυσικά των πελατών μας σε μία εκδρομή της Μυτιλήνης, όπου καθώς προχωρούσε το λεωφορείο, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, είχε τη δυνατότητα ο πελάτης, με τη χρήση εικόνας και ήχου, να αντιληφθεί το πού βρίσκεται ακριβώς και ποια θρησκευτικά μνημεία διέρχεται, αλλά και να λάβει τις απαραίτητες ιστορικές, πολιτιστικές, πολιτισμικές πληροφορίες των μνημείων που βρίσκονται στο συγκεκριμένο σημείο. Πριν λίγους μήνες, και συγκεκριμένα πριν 1 μήνα ακριβώς, το πρακτορείο θρησκευτικού τουρισμού Religious Tour βραβεύτηκε από το THA Awards που διεξήχθη στο Μπέρμιγχαμ της Αγγλίας ως το μοναδικό τουριστικό πρακτορείο της χρονιάς στην Κρήτη. Εδώ βλέπετε κάποιες από τις δράσεις μας. Βλέπετε επίσης ότι έχουμε δημιουργήσει και έχουμε εντάξει την αυτοαξιολόγηση των υπηρεσιών μας με τη μορφή ερωτηματολογίων, όπου μπορεί ο κάθε πελάτης ανώνυμα να συμπληρώσει αφού διεκπεραιωθεί εκδρομή, και όλο αυτό το κάναμε με σκοπό την αναβάθμιση και βελτίωση των προσφερόμενων υπηρεσιών μας. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα αποτελέσματα που συλλέξαμε
και παρουσιάζουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα δημοσίως από τα ερωτηματολόγια για τις υπηρεσίες που προσφέρουμε. Τώρα, σχετικά, όπως βλέπουμε, με τις κοινωνικές μας δράσεις, θα σας πω εν συντομία για τη μία δράση. Οτιδήποτε προσφέρεται στον ενδιαφερόμενο επισκέπτη, όπως το νερό, το αρωματικό μαντιλάκι, το κέρασμα, το στυλό, το μολύβι, η διαφημιστική τσάντα, είναι όλα αυτά φτιαγμένα από οικολογικά προϊόντα, ανακυκλώσιμα υλικά, με σκοπό τη συμβολή μας στην προστασία του περιβάλλοντος, μιας και το σλόγγαν μας είναι «Αγαπώ, σέβομαι, φροντίζω τον άνθρωπο και το περιβάλλον». Τελειώνοντας, το όραμά μας είναι η παροχή των υπηρεσιών με εξειδίκευση στο αντικείμενο του θρησκευτικού τουρισμού, έχοντας ως στόχο την ανάδειξη, τη διάδοση και την προώθηση του θρησκευτικού και πολιτιστικού πλούτου του τόπου μας. Τέλος, σας καλούμε και σας προσκαλούμε να βιώσετε μαζί μας ένα ταξίδι που αντανακλά την έκφραση του θρησκευτικού αισθήματος ανά τους αιώνες, ένα ταξίδι διαμέσου του χρόνου, ένα μονοπάτι πρόσβασης στο Θείο. Σας ευχαριστώ.